Καλώς ήρθατε στο 7ο διαδικτυακό σεμινάριο της scienceweb.gr, το οποίο αφορά την αγωνιστική προπόνηση κατά τη διάρκεια της αγωνιστικής περίοδου στο ποδόσφαιρο. Αν και οι προπονητές δίνουν έμφαση στην τακτική προετοιμασία των ποδοσφαιριστών τους μεταξύ επίσημων αγώνων, υπάρχει τρόπος να συνδυαστεί η προπόνηση τακτικής και φυσικής κατάστασης, ώστε οι ποδοσφαιριστές να μπορούν να διατηρούν τη φόρμα τους χωρίς να δαπανάται έξτρα προπονητικός χρόνος και ονομάζεται αγωνιστική προπόνηση. Μάθετε λοιπόν πώς να εφαρμόσετε την αγωνιστική προπόνηση από δύο από τους πιο επιτυχημένους γυμναστές και εργοφυσιολόγους του ελληνικού επαγγελματικού ποδοσφαίρου, τον Γρηγόρη Γεωργίτσα και τον Θανάση Ζαλαβρά. Η παρουσίαση περιλαμβάνει πρακτικά παραδείγματα και χρήση βίντεο. Ενημερωθείτε από την άνεση του σπιτιού σας πώς μπορείτε να εφαρμόσετε την αγωνιστική προπόνηση κατά τη διάρκεια της αγωνιστικής περίοδου στο ποδόσφαιρο τη Δευτέρα 3 Δεκεμβρίου και ώρα 3 με 5 και απαντήστε σε ερωτήματα όπως: τι είναι η αγωνιστική μέθοδος προπόνησης και ποια τα πλεονεκτήματά της, πώς εφαρμόζεται από μέρα σε μέρα στον αγωνιστικό μικρόκυκλο, τι ασκήσεις χρησιμοποιούμε στην αγωνιστική μέθοδο προπόνησης, με ποια ένταση και ποια διάρκεια, πώς εναλλάσσουμε τις ασκήσεις της αγωνιστικής μεθόδου, πώς παρακολουθούμε την ένταση των ασκήσεων, πώς συνεργάζεται ο γυμναστής με τον προπονητή για την καλύτερη εφαρμογή της, πώς εφαρμόζεται στους επαγγελματίες και πώς στους ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές. Εκμεταλλευτείτε την ευκαιρία να ρωτήσετε, να μιλήσετε και να μάθετε με δύο από τους πιο επιτυχημένους επαγγελματίες στο ελληνικό επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Μάθετε περισσότερες πληροφορίες μέσα από το site scienceweb.gr και λάβετε μέρος στη νέα αυτή δραστηριότητα.